μεγάλο XSR επέστρεψε στην γκάμα της Yamaha και αυτή τη φορά είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια νεοκλασική έκδοση του MT-09. Για την ακρίβεια, έγινε η πιο σπόρ έκδοση της τρικύλινδρης οικογένειας των MT που έχουμε οδηγήσει έως τώρα. Ένα πράγμα που είναι εξαιρετικά δύσκολο να νικήσει ο άνθρωπος είναι η τάση του για όσο πιο γρήγορη εξαγωγή συμπερασμάτων. Κάτι που είναι απόλυτα λογικό σε έναν βαθμό, διότι αποτελεί βασικό μηχανισμό επιβίωσης του ανθρώπινου είδους στη φύση. Αν βλέπεις για παράδειγμα ένα μεγαλόσωμο ζώο με μακριά μυτερά δόντια, αμέσως τρέχεις να σωθείς. Αν κάτσεις να μελετήσεις λεπτομερώς τις διατροφικές του προτιμήσεις για να βεβαιωθείς αν αποτελείς μέρος του μενού του, πιθανότητα θα γίνεις μία από αυτές τις επιλογές που έχει. Το κακό με αυτόν τον πολύτιμο μηχανισμό άμυνας είναι πως βασίζεται στην απλούστευση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, η αιχμηρή εμφάνιση των MT-09 μεταφράζεται στο μυαλό μας ως Street Fighter. Το fairing και η όρθια θέση οδήγησης του Tracer 9 μεταφράζεται ως Sport Touring Crossover. Και αισθητικές αναφορές στο παρελθόν που κυριαρχούν στη σχεδίαση του νέου XSR 900 μεταφράζονται από το μυαλό μας ως Retro. Οπότε στην ερώτηση ποιο από τα τρία αυτά μοντέλα με τον ίδιο κινητήρα και το ίδιο πλαίσιο έχει την πιο σπορ συμπεριφορά, η απάντηση είναι αυθόρμητα το άγριο MT-09. Μόνο που η πραγματικότητα είναι κάπως διαφορετική, καθώς το XSR 900 έχει κάποιες πολύ σημαντικές διαφοροποιήσεις σε κρίσιμους τομείς όπως είναι η γεωμετρία του πλαισίου, η κατανομή του βάρους και η θέση οδήγησης. Πρόκειται για χαρακτηριστικά που επηρεάζουν άμεσα τη συμπεριφορά κάθε μοτοσικλέτας και ειδικά στην περίπτωση του XSR 900 παίζουν ευεργετικό ρόλο στη σπορ προσωπικότητά του. Η Yamaha έχει πουλήσει έως τώρα στην Ευρώπη 60.000 μοτοσικλέτες της σειράς Sport Heritage όπως ονομάζει, με τα XSR 700 και XSR 900 να είναι η αιχμή του δώρατος. Η απλότητα των μηχανικών μερών και το μικρότερο κόστος αγοράς του XSR 700 ήταν σημαντικά πλεονεκτήματα έναντι του πιο περίπλοκου και ακριβότερου XSR 900, οπότε το μεγάλο τρικύλινδρο XSR είχε ένα πολύ πιο περιορισμένο κοινό. Σε αυτή τη δεύτερη γενιά, η Yamaha θέλει να διαχωρίσει την προσωπικότητα του XSR 900 από το μικρότερο XSR 700 και το πρόσφατο μικρό μέλος XSR 125. Χρησιμοποιώντας ως πηγή έμπνευσής της τις αγωνιστικές μοτοσικλέτες την εποχή που είχαν τα χρώματα της γαλλικής καπνοβιομηχανίας Gauloise τόσο στις πίστες όσο και στο διάσημο Paris-Dakar. Αν είσαι μεταξύ 40 και 50 χρονών, δεν υπάρχει περίπτωση να μην θυμάσαι αυτά τα φωτεινά μπλε χρώματα με την κίτρινη λωρίδα πάνω σε κάποιο TZR 250 ή 125 ή σε κάποιο Tenere 600 ή στα IT 200. Αυτομάτως το μυαλό σου θα ανασύρει από το παρελθόν τις καλύτερες στιγμές της νεανικής ζωής σου και τα υποκειμενικά κριτήρια θα καλύψουν με μαγική νεραϊδόσκονη κάθε ψυχρό αντικειμενικό κριτήριο. Όπως καταλαβαίνετε, συναισθηματικά το νέο XSR 900 το γουστάρουμε με 1000 και η απόφαση της Yamaha να του δώσει μια πιο racing προσωπικότητα σε σχέση με τα XSR 700 και 125 ήταν πολύ σωστή. Όμως πέρα από το συναίσθημα, οι μηχανικοί της Yamaha φρόντισαν να συνδυάσουν το νέο racing παρουσιαστικό του XSR 900 με σημαντικές αλλαγές στα μηχανικά του μέρη. Ως αποτέλεσμα, το νέο XSR 900 όχι μόνο δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο μοντέλο ως προσωπικότητα, αλλά αυτή τη στιγμή είναι μαζί με το MT-10 οι πιο σπορ γυμνές μοτοσικλέτες στην γκάμα της Yamaha. Οι τομείς των γεωμετρικών χαρακτηριστικών του πλαισίου, η κατανομή του βάρους καθώς και η εργονομία της θέσης οδήγησης αποτελούν πάντα τους τρεις βασικούς πυλώνες μιας σπορ μοτοσικλέτας. Το νέο XSR 900 διαφέρει από τα MT-09 και MT-09 SP και στους τρεις αυτούς τομείς. Στο XSR 900 έχουν βάλει το ψαλίδι του νέου Tracer 9, το οποίο είναι 59 χιλιοστά πιο μακρύ και έχει ως αποτέλεσμα το μεταξώνιο να φτάνει πλέον στα 1495 χιλιοστά. Αυτό σημαίνει πως το βάρος του κινητήρα έχει μεταφερθεί σχεδόν 6 ολόκληρα εκατοστά εμπρός, αυξάνοντας τη σταθερότητα, ενώ όπως έχουμε γράψει και σε δεκάδες τεχνικές αναλύσεις μας στο παρελθόν,
όσο πιο μακρύ είναι το ψαλίδι, τόσο καλύτερα δουλεύει πίσω ανάρτηση, προσφέροντας ακόμα περισσότερη πρόσφυση στο άνοιγμα του γκαζιού. Τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο αγωνιστικά όταν κάτσεις πάνω στη σέλα και πιάσεις στα χέρια σου το τιμόνι. Το ύψος της σέλας έχει μειωθεί κατά 20 χιλιοστά και τώρα είναι στα 810 χιλιοστά από το έδαφος, ενώ το σχήμα του ρεζερβουάρ ακολουθεί το πνεύμα των αγωνιστικών της Ζεντάρ της δεκαετίας του 80, έχοντας αρκετό μήκος και μικρό πλάτος. Τα μαρσπιέ είναι τοποθετημένα 2 χιλιοστά πιο χαμηλά και 7 χιλιοστά πιο πίσω, ώστε να ταιριάζουν με το νέο τιμόνι που είναι 35 χιλιοστά πιο χαμηλά και 14 χιλιοστά πιο μακριά από το στήθος του αναβάτη. Επίσης, τα καβαλέτα του τιμονιού περιστρέφονται για όποιον θέλει να βάλει το τιμόνι 9 χιλιοστά πιο μπροστά και 4 χιλιοστά πιο ψηλά για ακόμα πιο σκεφτή θέση οδήγησης. Συνδυάζοντας όλα τα παραπάνω, το σώμα του αναβάτη στο XSR 900 μεταφέρει περισσότερο βάρος στο κέντρο της μοτοσυκλέτας και φορτίζει περισσότερο τον εμπρός τροχό σε σχέση με τα MT-09 και MT-09 SP, κάτι που έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα στη γρήγορη οδήγηση. Η διαρκή σύγκριση που κάνουμε με το σημερινό MT-09 και όχι με το προηγούμενο XSR 900 είναι η μόνη που έχει νόημα, διότι η σύγκριση με το παλιό XSR 900 είναι πραγματικά ανώφελη. Πρώτα απ' όλα έχει το ολοκένουργιο ελαφρύτερο πλαίσιο με πάχος τυχωμάτων μόλις 1,7 χιλιοστά. Δεύτερον, έχει τον αναβαθμισμένο κινητήρα Euro 5 με τα 42 επιπλέον κυβικά εκατοστά χάρη στη μεγαλύτερη διαδρομή του εμβόλου. Τα επιπλέον κυβικά όχι μόνο αντισταθμίζουν τις απώλειες από τις αυστηρότερες προδιαγραφές Euro 5, αλλά ταυτόχρονα βελτιώνουν ακόμα περισσότερο την απόκριση στο άνοιγμα του γκαζιού, κάτι που ήταν πάντα το δυνατό σημείο αυτού του κινητήρα. Μόνο που τώρα έχει πολύ καλύτερη ride-by-wire γκαζιέρα και οι δύο πρώτες σχέσεις στο κυβότιο ταχυτήτων είναι μακρύτερες. Κρατήστε τα αυτά στις σημειώσεις σας, γιατί θα χρειαστούν όταν θα έρθει η ώρα να μιλήσουμε για γρήγορη οδήγηση στις στροφές. Επίσης το XSR 900 έχει τη νέα εξάτμιση που είναι 1,5 κιλό ελαφρύτερη και τις νέες ζάντες της Yamaha που χάρη σε μια νέα διαδικασία χύτευσης και σφυριλάτησης των στεφανιών έχουν συνολικά 700 γραμμάρια μικρότερο βάρος και είναι αντίστοιχα μειωμένο το γυροσκοπικό φαινόμενο που δημιουργούν. Η Yamaha δηλώνει 193 κιλά με όλα τα υγρά, δηλαδή 2 κιλά λιγότερο από την Euro 4 XSR 900, 14% λιγότερη αδράνεια στο τιμόνι και 11% μείωση του γυροσκοπικού φαινομένου στον πίσω τροχό στις απότομες αλλαγές πορείας. Όποιος έχει οδηγήσει το MT-09 που είναι μονίμως μες στην τρελοχαρά και ακούσει ότι το νέο XSR 900 έχει τις παραπάνω αλλαγές σε κρίσιμα για τη συμπεριφορά του μηχανικά μέρη, θα νομίζει ότι η μοτοσυκλέτα έχει γίνει υπερβολικά ευαίσθητη και απότομες αντιδράσεις. Όμως στην πραγματικότητα το XSR 900 είναι πολύ πιο σοβαρό όταν εκμεταλλεύεσαι πλήρως τον εξαιρετικό τρικλίνδρο κινητήρα της Yamaha και προσφέρει στον αναβάτη του πολύ μεγαλύτερη ηρεμία στη γρήγορη οδήγηση, κάτι που μεταφράζεται σε περισσότερη ταχύτητα. Η κλασική επαρχιακή ιταλική δρόμη που οδηγήσαμε κατά τη διάρκεια της παρουσίασης ήταν το καλύτερο πεδίο δράσης για να αναδειχθούν τα πλεονεκτήματα του νέου XSR 900. Οι συνεχείς αλλαγές πορείας με αρκετές λακκούβες και μπαλώματα στην άσφαλτο απαιτούν ευελιξία και ταυτόχρονα σταθερότητα. Η ευελιξία είναι δεδομένη σε όλη την οικογένεια μοντέλων της σειράς MT-09, όμως η σταθερότητα ήταν προτέρημα μόνο του Tracer 900. Τώρα την απέκτησε και το XSR 900, βοηθώντας τον αναβάτη να παραμείνει ήρεμος και συγκεντρωμένος στην οδήγηση, διατηρώντας πολύ πιο γρήγορο ρυθμό. Έχει αίσθηση πραγματικής σπορ μοτοσυκλέτας και δεν είναι μόνο ένα fun bike όπως το MT-09. Ακόμα και η έντονη τάση που έχει το MT-09 να σηκώνεται απότομα όρθιο όταν πατάς φρένα μέσα στη στροφή, στο XSR 900 είναι πολύ μικρότερη και πολύ πιο ήπια. Λόγω της ελαφρώς πιο σκυφτής θέσης οδήγησης, το νέο XSR 900 είναι λιγότερο επώδυνο στους ανοιχτούς δρόμους. Απ' την άλλη μεριά, η σέλα θα μπορούσε να έχει περισσότερο αφρόδες υλικό και η άνεση που προσφέρει στην πολύωρη οδήγηση είναι υποδεέστερη του MT-09. Για εκείνους πάντως που ανησυχούν μήπως το νέο XSR 900 έχασε το hooligan χαρακτήρα του MT-09
και έγινε μια βαρετή σπορ μοτοσυκλέτα που απολαμβάνεις μόνο στη γρήγορη οδήγηση σε στροφές, τους διαβεβαιώνουμε πως συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Ναι, το μακρύτερο μεταξώνιο και μεταφορά βάρους εμπρός σε συνδυασμό με τις πιο μακριές δύο πρώτες σχέσεις στο κυβότιο δεν είναι στοιχεία που ευνοούν τις σούζες. Όμως αυτός ο τρικύλινδρος κινητήρας έχει ανάγκη αυτές τις αλλαγές για να βάλει κάτω όλη του τη δύναμη σε όλους τους δρόμους. Επιπλέον η ηρεμία στις αντιδράσεις του νέου XSR 900 σε βοηθούν να κάνεις πολύ καλύτερες σούζες από ό,τι με το MT-09 και μάλιστα να κάνεις σούζες σε σημεία που ποτέ δεν θα τολμούσες με το MT-09, όπως για παράδειγμα μέσα σε ένα γρήγορο εσάκι αλλάζοντας κατεύθυνση με τον εμπρός τροχό στον αέρα. Επίσης, αν μιλάμε για σούζες διαρκείας με πάνω από 100 χιλιόμετρα την ώρα, το νέο XSR 900 είναι χωρίς δεύτερη σκέψη η επιλογή μας. Γενικά τα πάντα πάνω στο νέο XSR 900 είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Σωστά επέλεξαν να δώσουν racing άρωμα, αντί για να φτιάξουν απλώς ένα μεγαλύτερο αδερφό του XSR 700 όπως ήταν το προηγούμενο μοντέλο. Σωστές είναι οι αλλαγές που έκαναν στα μηχανικά μέρη και βελτίωσαν όλα τα δυναμικά χαρακτηριστικά, κάνοντας το XSR 900 πραγματική σπόργυμνη μοτοσυκλέτα. Σωστές είναι όλες οι σχεδιαστικές λεπτομέρειες, όπως το χαρακτηριστικό σχήμα της σέλας πίσω, που είναι εμπνευσμένο από τις βρετανικές και ιταλικές μεταπολεμικές αγωνιστικές μοτοσυκλέτες στο GP, τα μαρσιές είναι επιβάτη που κλείνουν κάτω από τη σέλα και φυσικά ο υπέροχος χρωματισμικός συνδυασμός Legend Blue που ξυπνά ευαίσθητες εφηβικές αναμνήσεις. Προφανώς στη χώρα μας το νέο XSR 900 δεν πρόκειται να ξεπεράσει σε πωλήσεις το best seller αδελφάκι του Tracer 9 και το πιθανότερο είναι να μην πλησιάσει καν τις πωλήσεις του MT-09. Όμως όσοι έχουν την πολυτέλεια να ξεφύγουν από τα στερεότυπα και αγοράσουν το XSR 900 θα έχουν επιλέξει την πιο καλοστημένη τρικύλινδρη γυμνή μοτοσυκλέτα που έχει αυτή τη στιγμή η Yamaha στην γκάμα της.